Μήπως ψάχνετε το μαγικό κωδικό? Φώτα! Ελάτε! Εδώ είναι. Στα Carrefour. Νάτος. Αυτό το χαρτάκι, δείτε το καλά. Θα κάνει όλη την Ελλάδα να κολλήσει στην τηλεόραση. Θα μοιράσει πάνω από 550.000 δώρα. Και τι δώρα! Αυτοκίνητα, αεροπορικά εισιτήρια, διακοπές για όλη σας τη ζωή, μίνι κρουαζιέρες στην Ιταλία, τηλεοράσεις πλάσμα και εκατοντάδες χιλιάδες δωροεπιταγές αξίας έως και 1.000 ευρώ. Αλλά ας τα πάρουμε με τη σειρά. Πώς παίρνεις το μαγικό κωδικό? Πολύ εύκολα. Μπαίνεις στα Carrefour και ψάχνεις τα προϊόντα με αυτό το σήμα. Τα μαγικά προϊόντα. Τώρα, με κάθε αγορά μαγικών προϊόντων 5 ευρώ, παίρνεις ένα μαγικό κωδικό. Με 10 ευρώ, 2 μαγικούς κωδικούς. Με 15 ευρώ, 3 μαγικούς κωδικούς. Όσο περισσότερα μαγικά προϊόντα αγοράζεις, τόσο περισσότερους μαγικούς κωδικούς αποκτάς. Αν μάλιστα πληρώσεις με κάρτες Alpha-Bank, τους διπλασιάζεις. Μετά, πας στο σπίτι, ανοίγεις την τηλεόραση στο Μέγκα και μόλις εμφανιστεί η καρδιά, σντοπ, κολλάς το κουπόνι πάνω της. Τότε γίνεται το μαγικό. Πάνω στο κουπόνι εμφανίζονται γράμματα και διαβάζεις τι κέρδισες. Πρώτη φορά γίνεται στην Ελλάδα τέτοιο παιχνίδι. Πρώτη φορά βγαίνουν τόσοι πολλοί νικητές τόσο εύκολα. Εσείς δεν έχετε παρά να κάνετε όπως πάντα τα καθημερινά σας ψώνια στα Carrefour. Τα μαγικά προϊόντα είναι τόσο πολλά που δεν θα σας λείψει τίποτα. Είστε έτοιμοι λοιπόν να κερδίσετε? Είμαστε. Θυμάστε τη σειρά? Carrefour, μαγικά προϊόντα. Μαγικός κωδικός, Μέγκα, καρδιά. Και κέρδισε! Καλή επιτυχία! Ο μαγικός κωδικός αρχίσει σε όλα τα καταστήματα Carrefour στην Ελλάδα. Ο μαγικός κωδικός είναι ένα μοναδικό παιχνίδι στα ελληνικά χρονικά. Σας περιμένουμε στα Carrefour. Καλή επιτυχία σε όλους.